Αν είστε μαζί μας κάποιο καιρό, ίσως να έχετε καταλάβει ότι έχουμε μια αδυναμία σε αυτό το νησί. Αν όχι, θα το καταλάβετε σίγουρα από αυτό το επεισόδιο. Ζάκυνθος. Τι σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε το όνομά της? Το μαγευτικό ναυάγιο? Οι ρομαντικές καντάδες? Για εμάς το καλοκαίρι δεν είναι καλοκαίρι αν δεν έχει και Ζάκυνθο. Αυτή τη φορά όμως είπαμε να εξερευνήσουμε λίγο πιο άγνωστα μέρη της. Οκ, έμφαση στο λίγο, γιατί δεν υπάρχουν και πολλά άγνωστα μέρη στη Ζάκυνθο. Τι λέτε, πάμε! Πριν από μερικά χρόνια είχαμε επισκεφθεί το ναό του Δία στην αρχαία Νεμαία. Οπότε είπαμε μιας και περνάμε να κάνουμε ξανά μια στάση. Δεν ήταν τυχαίο όμως. Είχα μια έκπληξη για το Μάνο. Μια διήμερη στάση στο Λουτράκι. Πώς φαίνεται? Πολύ ωραία είναι. Ντεζαβού, τόσα χρόνια μετά. Απλά δεν έχω καταλάβει τι γίνεται. Τι μόνο εσύ θα μου κάνεις εκπλήξεις. Θα δεις. Οκ. Η αλήθεια είναι πως είχαμε τη χαρά να δεχτούμε μια πρόσκληση για να συμμετάσχουμε στο γαστρονομικό φεστιβάλ Taste of Λουτράκι. Ξέροντας το Μάνο, ένα διήμερο με καλό φαγητό, ποτό και εξερευνήσεις δεν ήταν κάτι που θα τον άφηνε αδιάφορο. Στο πλαίσιο του γαστρονομικού φεστιβάλ Taste of Λουτράκι, είχαμε την ευκαιρία να απολαύσουμε, εκτός από εξαιρετικές γεύσεις, την ομορφιά αυτού του τόπου. Τι κάνεις? Αλλάζω τα ειστήρια για Ζάκυνθο που ήταν για σήμερα. Να τα βάλω για αύριο. Δεν τα πας καλύτερα για μεθαύριο? Μεθαύριο. Άρα να φανταστώ έχουμε πλήρες πρόγραμμα για τις επόμενες 2 μέρες. Ναι, τα έχω κανονίσει όλα. Ωραία. Χαίρομαι που το μαθαίνω έγκαιρα. Θα σ' αρέσει. Είμαι σίγουρος. Η διόρυγα της Κορίνθου ήταν μια μεγάλη κατασκευαστική πρόκληση. Διήρκεσε 2.300 χρόνια. Ο τύραννος Περίανδρος ήταν ο πρώτος που σκέφτηκε τη διάνοιξη του ισθμού. Πολλοί είχαν ανάλογα σχέδια, ανάμεσά τους ο Ιούλιος Καίσαρας και ο Καλιγούλας. Ο Νέρονας και ο Ηρώδης αποπειράθηκαν να κάνουν πράξη τα σχέδια, αλλά και πάλι δεν προχώρησαν. Το μεγαλεπίβολο έργο εγκαινιάστηκε το 1893. Πρωθυπουργός ήταν ο Σωτήριος Σωτηρόπουλος. Η διόρυγα της Κορίνθου είναι πια ένας διεθνής κόμβος θαλάσσιων συγκοινωνιών. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο Ήλιος και ο Ποσειδώνας διεκδικούσαν τον ισθμό. Οι θεοί αποφάσισαν ο Ήλιος να είναι ο κυρίαρχος της Κορίνθου και ο Ποσειδώνας του ισθμού. ...6,4 χιλιόμετρα είναι το μήκος της διόρυγας που ενώνει τον Σαρονικό με τον Κορινθιακό κόλπο.
Το βάθος της είναι περίπου 8 μέτρα. Ο διάπλος της διόρυγας είναι μια ξεχωριστή εμπειρία. Όσο ο ήλιος πλησιάζει προς τη δύση του, είναι η ιδανική ώρα για να τη ζήσετε. Η Virginia Woolf είχε πει «Δεν μπορεί κάποιος να σκεφτεί καλά, να αγαπήσει καλά, να κοιμηθεί καλά αν δεν έχει φάει καλά». Εμείς αυτό το βράδυ φάγαμε πολύ καλά. Αυτό το μεσημέρι θα ξεκινούσαμε σιγά σιγά για Ζάκυνθο. Πριν φύγουμε όμως από το Λουτράκι, είχαμε ακόμα μια στάση να κάνουμε. Η λίμνη Βουλιαγμένη έχει χαρακτηριστεί από την UNESCO ως ένας τόπος ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Είναι ουσιαστικά μια λιμνοθάλασσα που τα νερά της ανανεώνονται κάθε 6 ώρες με το φαινόμενο της παλήριας και της άμποτης. Το βάθος της δεν ξεπερνά τα 40 μέτρα και η παραλία είναι αμμώδης. Λέγεται και λίμνη Ηραίου. Πολύ κοντά βρίσκονται τα ερείπια του αρχαίου ναού που ήταν αφιερωμένο στη θεά Ήρα. Όμως πώς φάνηκε χθες ο διάπλος? Πάρα πολύ ωραίος. Και τώρα συνεχίζει να είναι εξίσου ωραίο. Ναι, εντάξει. Λίμνη Βουλιαγμένη, δεν γινόταν να μην έρθουμε μια βόλτα. Έχω αρχίσει να αποδέχομαι λίγο ότι παίζει να μην φύγουμε γενικά, να μείνουμε εδώ. Καλή ιδέα. Εντάξει, πολύ ωραία είναι. Όντως είναι πολύ ωραία. Να σου πω, Ζάκυνθο θα πάμε ποτέ? Ναι, τώρα μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Τέλεια. Να σου πω, Ζάκυνθο, τι θα δούμε? Αυτό άστο να στο κάνω εγώ έκπληξη. Ωραία. Φύγαμε. Επιτέλους, ξεκινούσαμε για Ζάκυνθο. Μετά από 2 ώρες περίπου βρισκόμασταν στο λιμάνι της Κιλίνης και επιβιβαζόμασταν στο πλοίο. Ήταν ήδη απόγευμα όταν αντικρίζαμε αυτήν την τόσο όμορφη και γνώριμη σε εμάς εικόνα. Χωρίς να χάσουμε χρόνο, πήγαμε στον πρώτο προορισμό που είχε ο Μάνος στο μυαλό του για απογευματινό μπάνιο. Στο Καμαίο που βρίσκεται στη λιμνοθάλασσα του Κεριού. Το Καμαίο συνδέεται με την ακτή μέσω μιας μικρής ξυλίνης γέφυρας. Το στοιχείο αυτό, σε συνδυασμό με τα δέντρα και το φυσικό τοπίο της νησίδας,
καθιστούν το καμέο ένα θέαμα πραγματικά εξωτικό. Μέχρι το σεισμό του 1633, το καμέο ήταν ενωμένο με το νησί της Ζακίνθου. Το εκκλησάκι του Αγίου Σώστη, από το οποίο έχει πάρει το όνομά της η νησίδα, υπάρχει εκεί 16 ολόκληρους αιώνες. Φτάνοντας στην παραλία, το τοπίο είναι πραγματικά ιδηλιακό. Ο μικρός γραφικός κόλπος με τα ψηλά βράχια και τη θέα στον κόλπο του Λαγανά γίνεται ακόμα πιο μαγικός αν τον επισκεφθεί κανείς όταν δει ο ήλιος. Τα τελευταία χρόνια έχει αποκτήσει τη φήμη ενός hot spot για γάμους. Οι τελετές οργανώνονται ακριβώς πάνω στην παραλία. Αν είσαι λίγο τυχερός, μπορεί να κολυμπήσεις δίπλα σε χελώνες. Και κάτι ακόμα, μη φύγεις μέχρι να δεις τον ήλιο να σε αποχαιρετά. Το δεύτερο αξιοθέατο που ήθελε να μου δείξει ο Μάνος είναι όντως λιγότερο γνωστό στον πολυκόσμο. Και αυτό είναι κρίμα. Πρόκειται για ένα από τα πιο εντυπωσιακά φυσικά αξιοθέατα του νησιού. Περνώντας το χωριό Κιλιομένος στις δυτικές ακτές της Ζακίνθου, συναντάμε το Κορακονήσι. Ένα καλά κρυμμένο φυσικό μνημείο που προκαλεί δέος. Λέγεται ότι κάποτε στην περιοχή έβρισκαν καταφύγιο κοράκια που σχημάτιζαν αποικίες και παρέμεναν εδώ όλο το χρόνο. Έτσι πήρε το όνομά του το Κορακονήσι. Φοβερή η θέα από εδώ. Πάμε και κάτω να δούμε πώς είναι. Πάμε! Η περιοχή γύρω από το Κορακονήσι δεν είναι κατοικημένη. Όποιος φτάνει εδώ μοιάζει με ναυαγό σε βραχώδη και ανέγκυχτο παράδεισο. Από τη μία πλευρά τα πανύψηλα βράχια μοιάζουν να έχουν λαξευθεί, σχηματίζοντας ένα αμφιθέατρο. Από την άλλη πλευρά, μια βραχώδης αψίδα που ξεπερνά τα 20 μέτρα σε προκαλεί να σκαρφαλώσεις για να σου αποκαλύψει τα μαγικά χρώματα της φύσης. Το φιόρδ που βρίσκεται στη μέση γαληνεύει το βλέμμα. Το τοπίο, άγριο και φυσικά σμιλεμένο, αποτελεί ιδανικό σκηνικό για εξερεύνηση.
Καθισμένοι στο βράχο, βλέπαμε την αψίδα να αγκαλιάζει το ηλιοβασίλεμα. Το πιο μαγικό ηλιοβασίλεμα του καλοκαιριού μας. Το καλύτερο όμως το κρατούσαμε για το τέλος. Μετά τις ατυχείς εξελίξεις στην παραλία του ναυαγίου και την απαγόρευση, τουλάχιστον για την ώρα, της απόβασης σε αυτήν, αυτή εδώ η εκδρομή είναι η αμέσως πιο εντυπωσιακή που μπορεί κανείς να κάνει στη Ζάκυνθο. Επίσης, είναι και η αγαπημένη του Μάνου, να τα λέμε κι αυτά. Έτοιμο. Όλα καλά. Τέλεια. Για πόση ώρα το έχουμε? Περίπου 3 ώρες. Καλά είναι. Αν καταφέρουμε να γυρίσουμε, μια χαρά. Πάμε. Λόγω του σχήματός του, το Μαραθονήσι λέγεται και νησί της χελώνας. Είναι καταπράσινο και κατοικείται φυσικά μόνο από χελώνες. Στο Μαραθονήσι υπάρχουν 2 υπέροχες παραλίες με γαλαζοπράσινα νερά. Φύγαμε για την πρώτη που έχει και σπηλιές. Λοιπόν, δέσαμε άγκυρα. Μπράβο, Μάνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορούμε να βουτήξουμε. Πάμε γιατί έχει τελειές σπηλιές. Πάμε. Η αίσθηση του να κολυμπάς μέσα σε σπηλιά είναι μοναδική, σαν να γίνεσαι ένα με τη φύση. Μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το νησάκι ήταν κατοικήσιμο. Το 1972 αναγνωρίστηκε ως ιδιωτική περιουσία, όμως απαγορεύτηκε η δόμηση. Πώς να θέλεις να φύγεις από αυτό το μέρος. Πάμε όμως να δούμε και την άλλη παραλία, τη μεγάλη, με τη χρυσαφένια άμμο. Όπου και αν κοιτάξεις, τα χρώματα σε μαγεύουν.
η κατάσταση είναι λίγο πιο οργανωμένη και τα καραβάκια που συναντάς πολύ περισσότερα. Πλησιάζοντας προς το ηλιοβασίλεμα, καταλήξαμε σε ένα απόλυτα ιδηλιακό σημείο, στον Φάρο του Κεριού. Λοιπόν, για κλείσιμο ημέρας, θέλω να δεις ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο του νησιού. Για πες, ποιο είναι? Είναι οι Μυζήθρες. Εντάξει, από όνομα δεν λένε και πολλά. Ναι, ισχύει, αλλά περίμενε μέχρι να το δεις. Σου έχω πάντα εμπιστοσύνη. Εντάξει, άξιζε. Γι' αυτό το είπα. Ναι, για αυτή τη θέα αξίζει να φτάσεις ως εκεί ακόμα και κολυμπώντας. Ουσιαστικά, Μυζήθρες ονομάζονται οι δύο κονικοί βράχοι που βρίσκονται κάτω από τον Φάρο του Κεριού. Το όνομά τους το έχουν πάρει από το ομώνυμο τυρί που παράγεται στη Ζάκυνθο. Και αφού είπαμε σε αυτό το επεισόδιο να εξερευνήσουμε πιο επιλεκτικά κάποια ιδιαίτερα αξιοθέατα της Ζακύνθου, αν θέλεις να δεις την πλήρη περιήγησή μας στο νησί, μπορείς να πατήσεις το link που εμφανίζεται τώρα πάνω δεξιά στην οθόνη σου. Αν σου άρεσε αυτό που είδες και θες να παραμείνεις στην παρέα μας και να ταξιδεύεις μαζί μας, δεν έχεις παρά να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας. Ραντεβού στο επόμενο ταξίδι!